Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Εμφανίσεις και θαύματα της Παναγίας, Ιερά Μονή Παρακλήτου. Εκτός από τα θαύματα που έχουν καταγραφεί κατά καιρούς σχετικά με μεμονωμένα πρόσωπα, υπάρχουν και ορισμένα που η ιστορία έχει καταγράψει, επιβεβαιώνοντας την ειδική σχέση που έχει ο Ελληνισμός με την Παναγία. Από την πόλη και την Τίνο μέχρι τον Ορχομενό. Αυτές είναι κάποιες από τις σημαντικότερες θείες παρεμβάσεις της Θεοτόκου στο νου της ιστορίας. 1. Όταν Άβαροι και Πέρσες πολιορκούσαν τη βασιλεύουσα. Ζωντανό θαύμα της Παναγίας είναι η σωτηρία της Κωνσταντινούπολης από τους Αβάρους και τους Πέρσες, οι οποίοι πολιόρκησαν την πόλη από ξηρά και από θάλασσα, ενώ έλειπε σε εκστρατεία ο αυτοκράτορος Ηράκλειος. Τότε οι χριστιανοί κατέφυγαν στη βοήθεια της Παναγίας. Συγκεκριμένα στο ναό των Βλαχερνών γίνονται δεήσεις και ο Πατριάρχης Σέργιος, κρατώντας στα χέρια του την εικόνα της Παναγίας, ενθάρρυνε το στρατό που είχε πάρει θέσεις αμήνης στο φρούριο της πόλεως. Το έτος 626 μετά Χριστόν, με τη βοήθεια της Παναγίας, ο εχθρικός στρατός νικήθηκε. Ο αρχηγός των βαρβάρων Χαγάνος, κατά τη διάρκεια των μαχών, έβλεπε με τρόμο γυναίκα σεμνοφορούσαν και περιέχουσαν το τείχος μόνοι νούσαν. Η νίκη αποδόθηκε στην Παναγία και από τότε καθιερώθηκε ο ακάθιστος ύμνος προς τιμήν της. Όπως αναφέρει ο Βυζαντινός χρονογράφος Θεοφάνης και επί αυτοκράτορος Κωνσταντίνου Υπογονάτου, η Κωνσταντινούπολη πολιορκήθηκε από τους Άραβες κατά τα έτη 677 και 718 και σώθηκε πάλι από τη Θεοτόκο. Στην τελευταία πολιορκία, οι χριστιανοί με το Τίμιο Σταυρό και την εικόνα της Παναγίας κύκλωσαν το τείχος και παρακαλούσαν το Θεό να τους σώσει. Τότε καταιγίδα ξέσπασε πάνω από το στόλο των Αράβων στην Προποντίδα και βούλιαξαν 2.500 πλοία και πνίγηκαν 6.000 άνδρες. Ακόμη, επί αυτοκράτορος Μιχαήλ του Τρίτου, το έτος 860, η Κωνσταντινούπολη με τη βοήθεια της Παναγίας αναχαιτίζει την επιδρομή των Ρώσων και γλιτώνει από τον κίνδυνο. 2. Οι τορπίλες στην Τίνο. Κατά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το 1940, η Παναγία και πάλι προστάτευσε την Ελλάδα. Ένα μεγάλο θαύμα έκανε η Θεοτόκος στην Τίνο στις 15 Αυγούστου το 1940 στις 8:25 το πρωί. Γίνεται λόγος για τον τορπιλισμό της Έλλης. Η μία τορπίλη που εκτοξεύτηκε, όπως έγινε γνωστό αργότερα από το Ιταλικό υποβρύχιο, βύθισε το πλοίο και μία δεύτερη αστόχησε, γκρεμίζοντας μέρος του μόλου του λιμανιού. Υπήρχαν όμως και άλλα δύο επιβατικά πλοία εκείνη την ώρα κοντά στην Έλλη, που ήταν και εκείνα στόχοι των Ιταλών, τα πλοία Έλση και Έσπερος. Τα πλοία Έλση και Έσπερος βγήκαν αλόβητα από τις τροπίλες. Η μία πέρασε δίπλα από την πόλη του Έσπερου και η άλλη κάτω από τα ύφαλα της Έλσης. Η Παναγία έσωσε χιλιάδες προσκυνητές εκείνη την ημέρα. 3. Το μεγάλο θαύμα στον Ορχομενό. Στις 8 Σεπτεμβρίου του 1943, ανήμερα των γενεθλίων της Παναγίας μας, οι Ιταλοί συνθηκολογούν. Μία ομάδα από κατοίκους του Ορχομενού Βιωτίας πλησιάζουν στο σιδηροδρομικό σταθμό της Λιβαδιάς και ζητούν από την εκεί Ιταλική φρουρά να παραδώσει τον οπλισμό της. Διαφορετικά, τους απειλούν πως θα δεχτούν επίθεση από τους αντάρτες που βρίσκονταν στην περιοχή του Τζαμαλιού. Οι Ιταλοί αρνούνται να παραδοθούν και ενημερώνουν τους Γερμανούς, οι οποίοι αφού κύκλωσαν και αφόπλισαν τους Ιταλούς, έστειλαν εναντίον των Ορχομένιων την άλλη μέρα, 9 του Σεπτέμβρη, απόσπασμα με τεθωρακισμένα. Οι Ορχομένοι που είχαν φτάσει στο μεταξύ στο σταυροδρόμι του Αγίου Ανδρέα, ανέτοιμοι και ανοργάνωτοι καθώς ήταν, σκόρπισαν στη γύρω περιοχή με κατεύθυνση περισσότερη τον απόμερο Διόνυσο. Οι Γερμανοί όμως συνέχισαν την καταδίωξη με σκοπό να επιβάλλουν αντίπεινα στον Ορχομενό, όπως ήταν η συνηθισμένη τακτική τους. Το βράδυ της 9ης Σεπτεμβρίου μπαίνουν οι Γερμανοί στον Ορχομενό και συλλαμβάνουν 600 ομήρους. Ένα τμήμα μένει στην πόλη, ενώ ένα άλλο με 3 τάγκς προχωρεί προς το Διόνυσο. Λίγο έξω από τον Ορχομενό είναι κτισμένη η πιο αρχαία εκκλησία της Βιωτίας, αφιερωμένη στην κοίμηση της Θεοτόκου, παλιό μοναστήρι της Κρυπούς. Είναι ακόμη μεσάνυχτα. Η φάλαγγα έχει προσπεράσει 550 μέτρα το ναό, όταν ξαφνικά το πρώτο τάγκ ακινητοποιείται στη μέση του δρόμου. Μπροστά τους, οι Γερμανοί βλέπουν μια μεγαλοπρεπή γυναίκα με το χέρι υψωμένο σε απαγορευτική στάση. Το δεύτερο τάγκ προσπαθεί να προσπεράσει το πρώτο, αλλά πέφτει σε ένα χαντάκι, ενώ το τρίτο τάγκ ακινητοποιείται σε ένα χωράφι, μέσα από το οποίο προσπαθούσε να περάσει. Ξημέρωσε 10 Σεπτεμβρίου. Ο Γερμανός διοικητής Χόφμαν ζήτησε από τους κατοίκους ένα τρακτέρ για να τραβήξει τα τάγκς.
Τότε συνέβη και κάτι άλλο θαυμαστό. Τα βαριά αυτά άρματα μετακινήθηκαν από το τρακτέρ σαν άδεια σπιρτόκουτα. «Θαύμα, θαύμα», φώναξε ο διοικητής και ζήτησε από τους κατοίκους να πάει στην εκκλησία. Εκείνοι τον οδήγησαν πράγματι στο ναό. Ο Γερμανός, στη θεομητορική εικόνα του τέμπλου, αναγνώρισε τη γυναίκα που εμπόδισε τη φάλαγγα να προχωρήσει. Έπεσε αμέσως στα γόνατα και φώναξε με θαυμασμό. «Αυτή η γυναίκα σας έσωσε, να την τιμάτε και να τη δοξάζετε. Ο ορχομενός σώθηκε». Ο Χόφμαν διατάζει να ελευθερωθούν οι 600 μελοθάνατοι και υπόσχεται πως μέχρι το τέλος του πολέμου η πόλη δεν θα πάθει κανένα κακό. Οι κάτοικοι ευχαριστούν και δοξολογούν την προστάτηδα Θεοτόκο για την ανέλπιση σωτηρία τους. Ο ήλιος γέρνει στη δύση. Τα τάγκς φεύγουν με τα πυροβόλα κατεβασμένα γιατί νικήθηκαν από την υπερμάχου στρατηγό του Ορχομενού. Για το λόγο αυτό, η Παναγία της Κρυπούς, εκτός των άλλων ημερομηνιών, γιορτάζει και στις 10 Σεπτεμβρίου με λιτανία και μεταφορά της εικόνας στον τόπο που ακινητοποιήθηκαν τα τάγκς. Όσο ζούσε ο Χόφμαν, παρευρίσκονταν και αυτό σχεδόν κάθε χρόνο στις 10 Σεπτεμβρίου για να ανάψει ένα κερί και να τιμήσει την Παναγία μας. Της αφιέρωσε μάλιστα ένα μεγάλο καντήλι και χρηματοδότησε την πρώτη εικόνα με την απεικόνιση του θαύματος. Οι πληροφορίες για τα γεγονότα στον Ορχομενό προέρχονται από το βιβλίο «Εμφανίσεις και θαύματα της Παναγίας», έκδοση της Ιεράς Μονής Παρακλήτου.